επιτρέψετε δύο λόγια. Υπάρχουν κάποιοι πολύ σπουδαίοι καλλιτέχνες οι οποίοι ταυτίζουν το όνομά τους, ταυτίζουν τη μουσική τους ύπαρξη με σημαντικές γεωγραφικές περιοχές του ελλαδικού χώρου. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή και πολύ μεγάλη χαρά προσωπικά να φιλοξενούμε και να συμπράττει με τα παιδιά μας ένας πολύ σπουδαίος καλλιτέχνης αυτής της ομάδας, ο Μάνος Κουτσαγγελίδης, ο οποίος έχει ταυτίσει τη μουσική του ύπαρξη με τις μουσικές της Ανατολικής και Δυτικής Θράκης, της Κωνσταντινούπολης, της Μικράς Ασίας και βέβαια με το Κανονάκι και την Καπαδοκία. Γιατί στα δικά μας αυτιά, στη γενιά τη δική μου, του Μάνου, ξέρετε, Καπαδοκία χωρίς τον Μάνο δεν υπάρχει. Κύριε Κουτσαγγελίδη, τιμή μας. Κοιτάτε να είπαμε ψώνε η βασίλη κοιτάτε να είπαμε ψώνε η βασίλη. Κοιτάτε να είπαμε σώνε η βασίλη, κοιτάτε να είπαμε σώνε η βασίλη, να κρέμασομεν τα καρέτες ως ήδη, να κρέμασομεν τα καρέτες ως ήδη, εσυρέν και ζώξε και αγεσίλη, εσυρέν και ζώξε και αγεσίλη, τέτε στην εβιτζάσον η βασίλη, τέτε στην εβιτζάσον η βασίλη, Κυριά λέει μόν, Κυριά λέει σον, Κυριά λέει μόν, Κυριά
uçak mı